Από τις πιο ιερές και κατανυκτικές ημέρες της χριστιανικής πίστης, η Μεγάλη Εβδομάδα είναι μία περίοδος βαθιάς περισυλλογής, πνευματικής ανανέωσης και προετοιμασίας για τη μεγαλύτερη γιορτή της Ορθοδοξίας μας, την Ανάσταση του Κυρίου. Η Μεγάλη Εβδομάδα δεν είναι απλώς μια σειρά από εκκλησιαστικές ακολουθίες. Είναι ένας συμβολικός δρόμος που ακολουθεί τα τελευταία βήματα του Ιησού Χριστού. Από τη θριαμβευτική είσοδο του στα Ιεροσόλυμα μέχρι το Σταυρό και τελικά την Ανάσταση. Κάθε μέρα έχει το δικό της ξεχωριστό μήνυμα, τις δικές της τελετουργίες και παραδόσεις, γεμάτες νόημα και συγκίνηση. Μεγάλη Δευτέρα. Η παραβολή των 10 Παρθένων και η αρχή της πορείας προς το Σταυρό. Η Μεγάλη Δευτέρα σηματοδοτεί την αρχή της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδας, της πιο κατανυκτικής περίοδου του εκκλησιαστικού έτους. Είναι η μέρα που αρχίζουμε να ζούμε πιο έντονα το πάθος του Χριστού, όχι μόνο μέσα από τις ιερές ακολουθίες, αλλά και με εσωτερική προσευχή και αυτογνωσία. Στις εκκλησίες, το απόγευμα τελείται ο όρθρος της Μεγάλης Τρίτης, καθώς οι ακολουθίες τελούνται από το προηγούμενο βράδυ και κεντρικό θέμα είναι η παραβολή των 10 Παρθένων, που τονίζει την εγρήγορση και την ετοιμότητα που πρέπει να έχει κάθε πιστός. Η παραβολή μας υπενθυμίζει πως η Βασιλεία των Ουρανών απαιτεί πνευματική επαγρύπνηση, όπως οι 5 φρόνιμες Παρθένες που είχαν έτοιμες τις λιχνίες τους με λάδι, περιμένοντας τον νυμφίο. Παράλληλα, αυτή την ημέρα τιμάται η μνήμη του Ιωσήφ του Παγκάλου, μία μορφή της Παλαιάς Διαθήκης που θεωρείται προτύπωση του Χριστού. Ο Ιωσήφ, όπως ο Χριστός, αδικήθηκε, πουλήθηκε από τα αδέλφια του και τελικά δοξάστηκε, προμηνύοντας το πάθος και τη δόξα του Κυρίου. Τα τροπάρια της ημέρας έχουν βαθύ ποιητικό και θεολογικό χαρακτήρα, με πιο γνωστό το συγκλονιστικό τροπάριο. «Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυκτός». Ένα κάλεσμα για να ξυπνήσουμε πνευματικά, να ετοιμαστούμε, να μην αφήσουμε τις μέρες να περάσουν χωρίς ουσία. Η Μεγάλη Δευτέρα είναι η αρχή. Ένα κάλεσμα για περισυλλογή και ετοιμότητα. Μας καλεί να βγούμε από τη ρουτίνα και να στραφούμε προς το φως. Μεγάλη Τρίτη. Η παραβολή των ταλάντων και το τροπάριο της Κασιανής. Η Μεγάλη Τρίτη συνεχίζει την πορεία μας προς το Θείο Πάθος, τονίζοντας την ανάγκη της πνευματικής εγρήγορσης και καρποφορίας. Στον όρθρο της ημέρας, που τελείται το βράδυ της Μεγάλης Δευτέρας, κυριαρχούν 2 βασικά θέματα. Η παραβολή των ταλάντων. Μέσα από αυτή την παραβολή, ο Χριστός μας καλεί να αξιοποιήσουμε τα χαρίσματα και τις ευλογίες που μας έχει δώσει. Όχι να τα κρύβουμε από φόβο ή αδιαφορία, αλλά να τα καλλιεργούμε, να τα πολλαπλασιάζουμε και να τα προσφέρουμε στους άλλους. Το μήνυμα είναι σαφές, ο χρόνος της ζωής μας είναι δώρο και ευθύνη οφείλουμε να το χρησιμοποιούμε με αγάπη και δημιουργία. Το τροπάριο της Κασιανής. Ίσως το πιο γνωστό και συναισθηματικά φορτισμένο κομμάτι της Μεγάλης Εβδομάδας. Το τροπάριο της Κασιανής, γραμμένο από τη μοναχή και ποιήτρια Κασιανή, ψάλεται το βράδυ της Μεγάλης Τρίτης και αναφέρεται στη μετανοούσα γυναίκα που άλυψε τα πόδια του Ιησού με πολύτιμο μύρο. «Κύριε, η εν πολλές αμαρτίες περιπεσούσα γυνή». Με βαθύ λυγμό, ο ύμνος υψώνει τη φωνή της ψυχής που αναζητά το έλεος. Εκφράζει τη δύναμη της μετάνοιας και της άφεσης, ανεξαρτήτως παρελθόντος. Είναι ένα κάλεσμα σε όλους μας να μη φοβόμαστε να επιστρέψουμε στον Θεό, γιατί Εκείνος μας περιμένει με ανοιχτή αγκαλιά.
Η Μεγάλη Τρίτη είναι η μέρα εσωτερικής ενδοσκόπησης, αλλά και πνευματικής ευθύνης. Είναι η υπενθύμηση πως η πίστη δεν είναι στατική, είναι πράξη, καρπός, μεταμόρφωση. Μεγάλη Τετάρτη. Το Άγιο Ευχέλαιο και η γυναίκα που άλειψε τον Ιησού. Η Μεγάλη Τετάρτη έχει έναν ιδιαίτερα θεραπευτικό και λυτρωτικό χαρακτήρα τόσο πνευματικά όσο και σωματικά. Είναι η μέρα που επικεντρωνόμαστε στη συγχώρεση, την κάθαρση και τη θεραπεία, καθώς προσεγγίζουμε τα πιο ιερά γεγονότα της Μεγάλης Εβδομάδας. Το Άγιο Ευχέλαιο. Την ημέρα αυτή τελείται σε όλες τις εκκλησίες το μυστήριο του Ιερού Ευχελαίου. Πρόκειται για μία από τις 7 βασικές ιερές πράξεις της Εκκλησίας που έχει σκοπό την πνευματική και σωματική ίαση. Το Άγιο Έλαιο ευλογείται και χρήει τους πιστούς ως σημάδι της Θείας Χάρης που θεραπεύει όχι μόνο τις αρρώστιες του σώματος αλλά και τις πληγές της ψυχής. Η αμαρτωλή γυναίκα και η πράξη της αγάπης. Την ίδια μέρα θυμόμαστε και τη γυναίκα που άλειψε με μύρο τον Ιησού, μια πράξη βαθιάς μετάνοιας και προσωπικής αγάπης. Η Εκκλησία τη διαχωρίζει από την Κασιανή, δίνοντας έμφαση στην πράξη και όχι στο όνομα. Μια ψυχή που επιστρέφει, μια καρδιά που σπάει από ειλικρινή λύπη και εκφράζει με πράξη τη μεταστροφή της. Είναι η αντίθεση με τον Ιούδα που την ίδια στιγμή ετοιμάζεται να προδώσει τον διδάσκαλο, δίνοντας νόημα και βάθος στην ελευθερία της ανθρώπινης επιλογής, μετάνοια ή προδοσία. Η Μεγάλη Τετάρτη μας καλεί σε προσωπικό ξεκαθάρισμα. Να συγχωρήσουμε, να ζητήσουμε συγχώρεση, να σταθούμε ειλικρινά απέναντι στον εαυτό μας και στο Θεό. Είναι η τελευταία στάση πριν τη μυστική βραδιά της Μεγάλης Πέμπτης. Μεγάλη Πέμπτη. Ο μυστικός δείπνος, ο νηπτήρας και η αρχή της προδοσίας. Η Μεγάλη Πέμπτη είναι μία από τις πιο ιερές ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδας. Είναι η μέρα που ο Ιησούς Χριστός δείχνει την απόλυτη αγάπη, ταπείνωση και υπακοή λίγες ώρες πριν τη σύλληψη και το πάθος του. Ο μυστικός δείπνος. Κατά τη διάρκεια του δείπνου με τους μαθητές του, ο Ιησούς θεσπίζει το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Παίρνει ψωμί και κρασί, τα ευλογεί και τα προσφέρει λέγοντας: «Λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα μου. Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο γάρ εστί το αίμα μου». Με αυτή την πράξη, ο Χριστός δίνει στους πιστούς το μέγιστο δώρο της ένωσης με το Θεό που συνεχίζεται ζωντανά μέχρι σήμερα στη Θεία Λειτουργία. Ο νηπτήρας, η πράξη της ταπείνωσης. Ο Χριστός, ο διδάσκαλος και Κύριος, πλένει τα πόδια των μαθητών του. Είναι μια συγκλονιστική εικόνα ταπείνωσης και αγάπης που ανατρέπει τα ανθρώπινα μέτρα εξουσίας και κύρους. Διδάσκει πως όποιος θέλει να είναι πρώτος πρέπει να γίνει υπηρέτης όλων. Η αρχή της προδοσίας. Εκείνη τη νύχτα προαναγγέλει την προδοσία του Ιούδα, την άρνηση του Πέτρου και την εγκατάλειψη των μαθητών. Το σκοτάδι αρχίζει να βαθαίνει. Ο Ιούδας φεύγει για να παραδώσει τον διδάσκαλο με ένα φιλί. Το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης τελείται ο όρθρος της Μεγάλης Παρασκευής με τα 12 Ευαγγέλια. Μία από τις πιο κατανυκτικές ακολουθίες της Εκκλησίας, όπου διαβάζονται όλα τα ευαγγελικά αποσπάσματα που περιγράφουν το πάθος του Χριστού από τη σύλληψη έως τη Σταύρωση. Η Μεγάλη Πέμπτη είναι μέρα βαθιάς αγάπης και προδοσίας.
Είναι η στιγμή που ο ουρανός γέρνει προς τη γη για να της δώσει το φως του, λίγο πριν το απόλυτο σκοτάδι. Μεγάλη Παρασκευή. Η Σταύρωση, ο Επιτάφιος και το πένθος του κόσμου. Η Μεγάλη Παρασκευή είναι η μέρα της απόλυτης θυσίας. Είναι η μέρα που η Εκκλησία σιωπά, πονά και πενθεί για το πάθος και τον θάνατο του Χριστού πάνω στο Σταυρό. Η Σταύρωση του Χριστού. Το πρωί της Μεγάλης Παρασκευής τελείται η ακολουθία των μεγάλων ωρών και αμέσως μετά η αποκαθήλωση. Στο ναό, οι πιστοί παρακολουθούν με δέος την τελετή, κατά την οποία ο εσταυρωμένος κατεβαίνει από το Σταυρό και τοποθετείται με βλάβεια στο κουβούκλιο του επιταφείου. Είναι η στιγμή που ο Θεός γίνεται νεκρός για να χαρίσει ζωή. Η ατμόσφαιρα είναι φορτισμένη, κατανυκτική. Δεν χτυπούν χαρούμενα καμπάνες, μόνο πένθυμα. Οι άνθρωποι νηστεύουν αυστηρά, πολλοί δεν τρώνε ούτε λάδι και η ψυχή είναι σιωπηλή, προσευχητική. Ο επιτάφιος και η ακολουθία του εγκομιασμού. Το βράδυ τελείται η πιο γνωστή ίσως ακολουθία της Μεγάλης Εβδομάδας, ο επιτάφιος θρήνος. Ο στολισμένος με λουλούδια επιτάφιος συμβολίζει τον τάφο του Χριστού και τοποθετείται στο κέντρο της Εκκλησίας. Τα τρία συγκλονιστικά εγκόμια. Η ζωή εν τάφο, άξιον εστί, έγενε επάσε, ψάλλονται από ιερείς και πιστούς μέσα σε μία μυσταγωγική ατμόσφαιρα. Είναι ένας θρήνος που δεν μένει στο πένθος, αλλά ανοίγει την πόρτα της ελπίδας. Γιατί ξέρουμε πως μέσα από τον τάφο θα έρθει η ζωή. Στο τέλος της ακολουθίας γίνεται η περιφορά του επιταφείου γύρω από την εκκλησία ή και στους δρόμους της πόλης, συνοδευόμενοι από αναμένα κεριά και σιωπηλή προσευχή. Η Μεγάλη Παρασκευή είναι η μέρα του απόλυτου πένθους, αλλά και της σιωπηλής αναμονής. Είναι η στιγμή που η αγάπη του Θεού κορυφώνεται πάνω στο Σταυρό, όχι για να τιμωρήσει, αλλά για να σώσει. Μεγάλο Σάββατο, η Ανάσταση και το φως της ζωής. Το Μεγάλο Σάββατο είναι η ημέρα που συνδυάζει τη σιωπή του τάφου με την αναμονή της Ανάστασης. Είναι η ημέρα που ο κόσμος περιμένει το θαύμα, τη νίκη της ζωής πάνω στο θάνατο. Η σιωπή του τάφου. Το πρωί του Μεγάλου Σαββάτου η Εκκλησία σιωπά καθώς τιμά τον τάφο του Χριστού. Ο Χριστός βρίσκεται στον Άδη, νικώντας τον θάνατο και ελευθερώνοντας τις ψυχές των δικαίων που είχαν πεθάνει πριν από Αυτόν. Η Εκκλησία δεν τελεί καμία λειτουργία μέχρι την αναστάσιμη ακολουθία. Η Ανάσταση από το σκοτάδι στο φως. Το βράδυ η αγωνία κορυφώνεται καθώς πλησιάζει η αναστάσιμη λειτουργία. Η λαμπρή αυτή ακολουθία ξεκινά με τη λειτουργία του Πασχαλίου Όρθρου, όπου οι πιστοί συγκεντρώνονται με κεριά και περιμένουν το Άγιο Φως. Το Άγιο Φως που σύμφωνα με την παράδοση ανάβει θαυματουργικά από τον Πατριάρχη Ιεροσολύμων στην Αγία Σοφία, μεταφέρεται στη συνέχεια σε όλες τις εκκλησίες του κόσμου. Χριστός Ανέστη. Το πρώτο φως της Ανάστασης καλεί όλους να μεταβούν από το σκοτάδι του θανάτου στη ζωή. Είναι η δήλωση της νίκης, της αγάπης και της ζωής. Η Θεία Κοινωνία και η Ανάσταση της ζωής. Η Θεία Λειτουργία συνεχίζεται με τη Θεία Κοινωνία, όπου οι πιστοί συμμετέχουν στο σώμα και το αίμα του Χριστού. Όλη η Εκκλησία συμμετέχει στη χαρά της Ανάστασης, γιατί η Ανάσταση του Χριστού δεν είναι απλώς μια ιστορική ή θεολογική αλήθεια, αλλά μια προσωπική εμπειρία, η οποία προσφέρει τη δυνατότητα της ανανέωσης
και της σωτηρίας. Για κάθε πιστό. Η Ανάσταση στο σπίτι, το τραπέζι του Πάσχα. Αμέσως μετά τη λειτουργία, τα σπίτια γεμίζουν με χαρά και φως. Η οικογένεια συγκεντρώνεται γύρω από το πασχαλινό τραπέζι, τρώγοντας το παραδοσιακό αρνί και τα κόκκινα αυγά που συμβολίζουν το αίμα του Χριστού και την Ανάστασή Του. Είναι η στιγμή της κοινότητας, της οικογένειας και της ευχαριστίας για το δώρο της ζωής. Το Μεγάλο Σάββατο είναι η κορύφωση του πάθους και της Ανάστασης και μας καλεί να ζήσουμε τη μετάβαση από το σκοτάδι στο φως, από το θάνατο στη ζωή. Είναι η στιγμή που η Ανάσταση του Χριστού μας αναγεννά όλους και μας προσκαλεί να γίνουμε μέτοχοι της αιώνιας ζωής. Κατανοούμε πλέον ότι κάθε στιγμή αυτής της πορείας έχει βαθύ πνευματικό νόημα. Από τη Μεγάλη Δευτέρα μέχρι και το Μεγάλο Σάββατο βιώνουμε τις πιο ιερές και συγκινητικές στιγμές του χριστιανισμού, τον πόνο και τη θυσία του Χριστού, αλλά και την υπέρτατη νίκη Του πάνω στο θάνατο. Η Ανάσταση είναι η καρδιά της πίστης μας, το φως που διαλύει το σκοτάδι, η ελπίδα που αναγεννά την ψυχή μας. Όπως ο Χριστός ανέστη εκ των νεκρών, έτσι καλούμαστε και εμείς να αναστηθούμε πνευματικά, να αφήσουμε πίσω μας τα σκοτάδια και τις αδυναμίες μας και να ζήσουμε σε πληρότητα τη ζωή που μας προσφέρεται. Αυτή η περίοδος δεν είναι απλώς μια ιστορική ανάμνηση των γεγονότων του πάθους και της Ανάστασης. Είναι μια πρόσκληση για προσωπική μεταμόρφωση, για επανασύνδεση με την πίστη μας, για ενδυνάμωση των σχέσεών μας με τον Θεό και τους άλλους ανθρώπους. Ας κρατήσουμε το φως της Ανάστασης μέσα μας και ας το μεταδώσουμε στους γύρω μας. Επειδή η Ανάσταση του Χριστού είναι η Ανάσταση όλων μας, μια πρόσκληση για ζωή, για αγάπη και για ελπίδα. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη.